Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανστόχος τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτήν στο πνεύμα το Αγίον και δι' αυτόν την οικουμένη αγινεύσας φιλάνθρωπε δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και σώνος των αιώνων, αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατεύθυνον και συγχώρησιν των πτεσμάτων ημών έτησεν, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δύναμις. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δουλεύσετε το Κύριο εν φόβο και αγαλιάστε αυτό εν τρόμο. Πρόσκομεν. Δράξαστε παιδείας μήποτε οργιστή Κύριος. Σοφία. Καθολικής επιστολής Ιακώβου το ανάγνωσμα. Πρόσκομεν. Αδελφοί, τι σοφός και επιστήμον εν ημίν, δειξάτω εκ της καλής αναστροφής τα έργα αυτού εν πράητη της σοφίας. Είδε ζήλο μικρόν έχετε και ηρητίαν εν την καρδία ημών. Μη κατακαθάστε και ψεύδεστε κατά της αληθείας, που και στην αυτή σοφία άνωθεν κατερχομένη, αλεπίγειος, ψυχική δαιμονιώδης, όπου γαρζήλος και ερηθία, εκεί ακαταστασία και παν φαύλων πράγμα, η δε άνωθεν σοφίαν, πρώτον μεν αγνιεστήν, έπειτα ειρηνική επίοικης, επιθύσμεν στη ελέους και καρπών αγαθών, αδιάκριτος και ανυπόκριτος, καρπός δε της δικαιοσύνης, εν ειρήνη σπείρεται, της ποιούσιν ειρήνη. Ειρήνη
του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση και το πνεύματι σου. Κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα εσύ, Κύριε, δόξα εσύ. Το καιρό εκείνο εμπορεύοντο οι γονείς του Ιησού κατέτος εις Ιερουσαλήμ τη εορτή του Πάσχα, και ότε γένετο ετών 12 αναβάντων αυτών εις Ιεροσόλυμα κατά το έθνος της εορτής, και τελειωσάντων τας ημέρας εν το υποστρέφειν αυτούς υπέμεινεν Ιησούς οπές εν Ιερουσαλήμ, και ουκ έγνω Ιωσήφ και η μήτηρα αυτού. Νομίσαντες δε αυτόν εν τη συνοδεία είναι, ήλθον ημέρας οδών και ανεζήτουν αυτόν εν τη συγγενέση και εν της γνωστής, και μη ευρώντες αυτόν υπέστρεψαν εις Ιερουσαλήμ, ζητούντες αυτόν. Και γένετο μεθημέρας 3 έβρον αυτόν εν το ιερό κατεζόμενον εν μέσω των διδασκάλων, και ακούοντα αυτόν και περωτώντα αυτούς. Εξίσταντο δε πάντες οι ακούντες αυτού επί τη συνέση και τες αποκρίσεις αυτού. Οι ειδώντες αυτόν εξεπλάγησαν, και προς αυτόν η μήτηρα αυτού είπε, τέκνον τι επίσας ημίν ούτως, ιδού ο πατήρ σου καγώ δεινόμενοι εζητούμεν σε. Και είπε προς αυτόν, προς αυτούς, τι ότι εζητείτε με, ουκ είδητε ότι εν της του πατρός μου διήνεμεν. Και αυτοί ουσινήκαν το ρήμα ο ελάλησεν αυτής, και κατέβη μετ' αυτόν και ήλθεν εις Ναζαρέτ, και είναι υποτασσόμενος αυτής, και η μήτηρα αυτού διατηρεί πάντα τα ρήματα ταύτα εν την καρδία αυτής. Και Ιησούς προέκοπτε σοφία και ηλικία και χάρητη. Παρά Θεό και ανθρώπι. Δόξα εσύ, Κύριε, δόξα εσύ. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως, του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Κυρίου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, η δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος, του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ των εν τη σχολή ταύτη, διδασκόντων και διδασκομένων, των ευεργετών, δωρητών και πάντων των συντελούντων εις την κατά Θεόν επίδοσιν της σχολής του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη, Κύριε ελέησον. της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου
και αϊπαρθέν Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων υπολεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε, ειρήνη πάση, και το πνευματί σου, τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομεν. και ευλόγησον πάντες εμάς, τους δια της κλήσεως του εαυτόν ευθένους, σημαίνοντας το της δουλείας πρόσκυμα, και καταξίουσον εμάς, εμπληστήνε του αγιασμού σου, δια της του ύδατος του και μεταλήψεώς του και ερωτισμού, και γενέσου εμήν, Κύριε, της υγείας ψυχήστε και σώματος. Σιγάρι αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. αμήν. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκας της βασιλεύσιν κατά βαρβάρων δωρούμενους και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκας της βασιλεύσιν κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκας της βασιλεύσιν κατά βαρβάρων δωρούμενους και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Των σών δωρεών αξίους ημάς ποιήσων, Θεοτό και Παρθένε, χορόροντα πλημελήματα ημών και παρέχους οιάματα, εις εν πίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άκραντε. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο φως εικόνα πρόσιτον, η πηγή της σοφίας και της γνώσεως, ο τον Σολομώντα σοφίαν διδάξας και δια της επιφυτίσεως του Παναγίου Πνεύματος του Αλληλείς Κήρυκας του Ευαγγελίου, διδασκάλους και Αποστόλους αναδείξας. Συ Κύριο υπόν εξ σκότους φως λάμψε, λάμψον εν τες καρδίες των εντάφτα, διδασκόντων και διδασκομένων, την επίγνωση της εις αληθείας και το φως του το ίδιον. Δώσ' αυτής πνεύμα σοφίας, πνεύμα συνέσεως, φώτισαν τους οφθαλμούς των ψυχών αυτών, εις το ειδένε αυτούς και ποιήν το θέλημά σου. Ιούς και θυγατέρας φωτός ανάδειξον αυτούς, εν παντή έργο αγαθό, καρποφορούντας και αυξανωμένους δια την άνωθεν σοφίας. Πρεσβείες Παναχράντου Παναμώ Μαγείας αυτού Μητρός, των Αγίων Ενδόξων Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων Ιεραρχών, Οικουμενικών Διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου, Ιωάννου του Χρυσοστόμου και πάντως των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Μας αξιώνει και φέτος, αγαπητοί αδελφοί μου, ο Κύριος μας
να τελέσουμε τον αγιασμό της ενάρξεως των μαθημάτων, της αγιογραφίας στην ενορία μας. Είναι μεγάλη μας η χαρά και μεγάλη μας η τιμή που έχουμε κοντά μας την κυρία Καλλινίκη, έναν άνθρωπο ενθουσιώδη, έναν άνθρωπο ζωντανό, έναν άνθρωπο με βαθιά πίστη μέσα του, έναν άνθρωπο που γνωρίζει πολύ καλά την τέχνη της αγιογραφίας και ασφαλώς ακολουθούμε και εμείς τα χνάρια της και παίρνουμε δυνάμεις κοντά της. Βεβαίως, σε αυτήν την όμορφη αίθουσα που βρισκόμαστε έχουν εργαστεί και πολλοί άλλοι, όπως ο κύριος Μανώλης και όλοι οι μαθητές και οι μαθήτριες που εδώ ερχόμαστε και περνάμε πάρα πολύ όμορφα. Ξέρετε, τον Θεό μας τον λατρεύουμε με όλες μας τις αισθήσεις, με όλες μας τις δυνάμεις, με όλο το είναι μας, με την ψυχή και το σώμα μας. Έτσι λοιπόν πώς θα μπορούσε να έλειπε από την πλευρά της αισθητικής η αγιογραφία, πώς θα μπορούσε να έλειπε ο χρωστήρας. Μέσα λοιπόν από αυτό το χρωστήρα η Εκκλησία όλους αυτούς τους αιώνες έρχεται να μας διδάξει το ορθόδοξο δόγμα, την Βασιλεία του Θεού. Βλέπουμε αυτούς τους Αγίους που βλέπουμε. Δεν είναι οι άνθρωποι αυτού του κόσμου. Είναι οι άνθρωποι της Βασιλείας του Θεού. Και είναι ένα σημάδι και μία αναφορά για τον καθένα μας. Μας λένε, εδώ είμαι, αυτόν τον δρόμο πήρα, αν θέλεις πάρ' τον κι εσύ. Εύχομαι λοιπόν η φετινή χρονιά να είναι γεμάτη από καρποφορία πνευματική, από πνευματική ξεκούραση, από αγάπη μεταξύ μας και από εκεί και πέρα. Καλούμε και όσους θέλετε να έρθετε κι εσείς σε αυτή την όμορφη εμπειρία που είναι μια εμπειρία ζωής. Ευχαριστώ και πάλι όλους αυτούς οι οποίοι κουράζονται για να διατηρείτε αυτή η σχολή εδώ. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Καλή χρονιά και ευλογημένη. Αμήν. Ελάτε να αγιαστείτε όλοι. Έπρεπε να πάνε τα κιλουδάκια για να Μας σε καλά Μανώλη μου.